αυτές φίρμες που έρχονται και πιάνουμε πολλά πράγματα, έτσι, είτε έχουν να κάνουν με ρούχα, είτε για οικιακό εξοπλισμό κτλ. Από την 1η του Ιούλη θα πρέπει να πληρώνουμε και κάτι. Λοιπόν, κύριε Δρουσότη μου, καλημέρα. Καλημέρα. Τι κάνετε, πώς είστε? Όσο μπορούμε καλύτερα, νιώθουμε καλύτερα. Έτσι, Προσπαθούμε να νιώσουμε καλύτερα ως καταναλωτές. Ναι. Χρειάζεται προσπάθεια για να νιώσουμε καλύτερα. Και κάποιες φορές δεν τα καταφέρνουμε, κύριε Δρουσότη μου, γιατί είτε ως καταναλωτές φορολογούμενοι, είτε ως καταναλωτές φωτοβολταϊκών, που θα το δούμε και στη συνέχεια της εκπομπής, είτε ως καταναλωτές που πάμε να αγοράσουμε κάτι και βρίσκουμε το δίκαιο μας, άμα η υπηρεσία που μας παρέχεται σε εκείνον που πληρώσαμε δεν είναι αυτή που μας υποσχέθηκαν, άλλο μας εδείξαν και άλλο μας έδωσαν στο τέλος της ημέρας. Λοιπόν, είναι πολλά. Βεβαίως, αυτή η προσπάθεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε ό,τι αφορά τις κινέζικες ιστοσελίδες και τους ιστοτόπους, αντιλαμβάνομαι ότι έρχεται γιατί προσπαθούν να αντεπεξέλθουν μιας κατάστασης με τις μειώσεις που έχουν άλλες ιστοσελίδες, σωστά? Σωστά, αλλά εδώ να τονίσουμε ότι η προσπάθεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν είναι για να βοηθήσει τους καταναλωτές. Ναι. Εμείς ως καταναλωτές μέσω του συνδέσμου μας, του Ευρωπαϊκού Συνδέσμου που είμαστε μέλη, είμαστε αντίθετοι και κατά τη συζήτηση με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή θέσαμε τα θέματα μας. Ο κύριος λόγος ο οποίος έγινε αυτή η ενέργεια και βγήκε αυτός ο κανονισμός είναι πρώτος για να αυξήσει τα έσοδα των κρατών μέσω των τελωνίων και ο δεύτερος λόγος να προστατεύσει τις επιχειρήσεις. Ο καταναλωτής θα πληρώσει από την τσέπη του για να πάρει τίποτε το ιδιαίτερο. Τα ίδια προϊόντα θα παίρνει, αλλά θα πληρώνει και το χαράτσι από πάνω. Οπότε κανείς δεν μπορεί να μας το σερβίρει ότι έγινε για τους καταναλωτές αυτό το πράγμα. Οι καταναλωτές είναι και πάλι τα θύματα κάποιων ενεργειών που θέλουν να προστατεύσουν άλλα συμφέροντα. Μάλιστα. Τώρα, ο κόσμος αυτό που τον ενδιαφέρει και έχει από χθες που με ρωτάει, κύριε Δρουσότη μου, αν μπορούμε να το εξηγήσουμε, και μου λέει και σήμερα η κυρία Μαρία, εξηγήστε μας πιο καλά τι θα πληρώνουμε για προϊόντα που θα μας έρχονται. Σίγουρα απευθύνονται σε Τέμου και Shein για όλες τις κινέζικες, εμείς θα πούμε, τέτοιας προέλευσης, τρίτων χωρών κτλ. Άρα, κύριε Δρουσότη μου, τι θα πληρώνουμε? Ακόμα 100% δεν ξέρουμε και αμφιβάλλω και το τελωνείο ακόμα εάν ξέρει. Θα πληρώνουμε 3 ευρώ για κάθε είδος εμπορεύματος. Τώρα, στο είδος εμπορεύματος να φέρω παραδείγματα εγώ. Κάποιος αγόρασε έναν κινητό τηλέφωνο και θέλει μία θήκη, έναν καλώδιο φόρτισης και ένα φορτιστή. Μάλιστα. Αυτά τα 3 είδη, όταν τα παραγγείλει, θα πληρώσει 9 ευρώ ή 3. Η θέση δική μας, η εκτίμηση είναι ότι θα πληρώσει 9 ευρώ. Δηλαδή θα είναι 7 με 8 ευρώ το κόστος αυτών και θα πληρώσει άλλα τόσα για το τέλος αυτών που έχει επιβληθεί από 1η Ιουλίου για εμπορεύματα τα οποία είναι κάτω των 150 ευρώ η αξία. Μάλιστα. Όμως, εάν παραγγείλω 5 παντελόνια ή 5 φουστές, θα πληρώσω 3 ευρώ. Όμως τα 3 ευρώ θα είναι 3 ευρώ για τις φούστες και 3 ευρώ για τα παντελόνια. Δεν το ξέρουμε ακόμα. Πιστεύω και το τελωνείο ακόμα σε κάποιες περιπτώσεις το ψάχνει. Άρα ο ρουχισμός μπορεί να είναι είδος από μόνο του και να μην ξεχωρίζει παντελόνι από φούστα, χωρίς όμως αυτό να μπορούμε αυτή τη στιγμή να το πούμε ξεκάθαρα στους τηλεθεατές. Ναι, τουλάχιστον εγώ δεν το έχω ξεκαθαρίσει στο μυαλό μου. Τώρα αν είναι ρούχα και παπούτσια, παράγγελα ένα παντελόνι και ένα ζευγάρι παπούτσια. Ναι. Τι γίνεται? Και αν δούμε ότι
ο κόσμος είναι μικροπράγματα που αγοράζει κυρίως από αυτές τις... Είναι μικρής αξίας, 10, 20, 1 και 2 ευρώ. Έχει και προϊόντα με 1 ευρώ, το φέρνεις, σου το παραδίδουν με 1 ευρώ προϊόντα. Μάλιστα. Θα μπουν και 3 ευρώ τέλος, είναι 300% αύξηση. Ναι. Που έτσι κι αλλιώς κερδίζει και κάποιος, γιατί το 1 ευρώ δεν είναι χαζός να στο στέλνει 1 ευρώ, γιατί σε θέλει εσύ να το αγοράζεις. Ακόμα και από αυτό το 1 ευρώ, οι κατασκευάστριες ή τέλος πάντων κερδίζουν από εκεί, από το 1 ευρώ. Οι τρίτες. Έρχονται τα 3 ευρώ που πάνε ο Πρίτζι να κερδίσει και οι υπόλοιποι, έτσι, να κερδίσουν και οι άλλοι και τα τελωνία. Είναι οι υπόλοιποι. Δεν είναι οι υπόλοιποι. Είναι τα έσοδα του κράτους. Ναι, αυτό λέω. Άρα, μάλιστα. Άρα κατάφεραν έναν τρόπο που λέτε κι εσείς να τα κάνουν όλα μαζί, έτσι, πακέτων. Κατάλαβα. Μάλιστα. Ναι. Να τα κάνουν όλα μαζί πακέτο και να πούμε ότι το 24 στην Ευρωπαϊκή Ένωση εισήχθηκαν προϊόντα μικροδέμματα 4,6 δισεκατομμύρια ευρώ. Το 24 είναι τα στοιχεία, επίσημα στοιχεία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αλλά εκείνο που μας θλίβει εμάς είναι για ακόμα μια φορά και αυτήν τη φορά σε ευρωπαϊκό επίπεδο, όχι σε εθνικό επίπεδο, οι καταναλωτές καλούνται να πληρώσουν την ύφη, τα σπασμένα, όπως γίνεται συνήθως. Έτσι συνήθως γίνεται, κύριε Δρουσότη μου. Βεβαίως πρέπει να έρθουν διευκρινήσεις πραγματικά. Αν τα έχεις παραγγείλει σήμερα και τα παραλάβεις τον Ιούλιο, τι θα πληρώσουμε κανονικά? Είναι από τις παραγγελίες που θα γίνονται 1η του Ιούλη, σωστά, κύριε Δρουσότη? Δεν είναι από τις παραγγελίες που θα γίνονται τώρα. Από 1η Ιουλίου. Από 1η Ιουλίου. Τώρα υπάρχει και εδώ ένα ερωτηματικό. Τι? Τα παρήγγειλα 20 Ιουνίου. Και ήρθαν 1η Ιουλίου. Θα τα πληρώσω, είναι η μέρα παραγγελίας ή η μέρα άφηξης? Κανονικά θα πρέπει να είναι η μέρα παραγγελίας. Ναι, βέβαια πρέπει να είναι η μέρα παραγγελίας. Διαφορετικά δεν βγάζουμε άκρη, γιατί μπορεί να έχεις ένα προϊόν που να το παρήγγειλες και να θέλει 25 μέρες να έρθει. Άρα, αν το παρήγγειλες και 5 του Ιουνίου, 1η του Ιούλου θα σου έρθει. Μάλλον θα είναι θα το δούμε. Περιμένω διευκρινήσεις και θέλω να τις έχετε και εσείς, κύριε Δρουσότη μου, γιατί έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον το θέμα. Από χθες το λέω στον κόσμο. Σας ευχαριστώ προς το παρόν. Να είστε καλά. Πολύ ενδιαφέρον, βεβαίως, κυρίες και κύριοι, είναι και το επόμενο θέμα. Διάβασα χθες που λέτε το πρωτοσέλιδο της Αλήθειας με το θέμα των περικοπών στα φωτοβολταϊκά, τα οικιακά. Έχουμε ασχοληθεί ως εκπομπή τα τελευταία αρκετά χρόνια, από τότε που άλλαξε ουσιαστικά. Με 1-2 χρόνια τώρα που οι περικοπές είναι καθημερινές σε όλους όσοι έχουν φωτοβολταϊκά. Έχουν σπάσει και εσάς τα νεύρα σας, στέλνετε συνέχεια μηνύματα, μας βρίζετε και εμάς χωρίς να έχουμε καμία ευθύνη, αλλά εμείς το δεχόμαστε. Και